Hello to my fans. Πάμε να δούμε ένα logic puzzle. Πάμε να δούμε ένα γριφάκι από αυτά που στα λένε, λες, μα είναι προφανές. Αλλά τελικά έχεις περίπου 70% πιθανότητα να κάνεις λάθος. Πριν πάω παρακάτω, κάντε κανένα subscribe στο κανάλι και αν θέλετε να τα λέμε και μέσω Facebook, κάντε και ένα like σελίδα στο Facebook. Λοιπόν, την ιδέα την πήρα από ένα βιντεάκι που έχει κάνει αυτός εδώ πέρα ο τυπάκος, ο οποίος είναι και στο Number File. Και την ιδέα αυτός την πήρε από αυτό εδώ το βιβλίο και αυτό εδώ το βιβλίο δεν έχω ιδέα που πήρε την ιδέα, αλλά ξέρετε τι λένε, άμα κλέβεις από έναν είναι λογοκλοπή, άμα κλέβεις από πολλούς είναι έρευνα. Πάμε να δούμε τον γρίφο μας. Η Αγγελική κοιτάζει τη Φίβη. Η Φίβη κοιτάζει την Άννα. Η Αγγελική είναι μπούφος. Η Άννα δεν είναι μπούφος. Ερώτημα. Κοιτάζει ένας μπούφος έναν μη μπούφο? Ναι. Όχι. Ή δεν είναι δυνατόν να απαντηθεί? Ξαναλέω. Αυτή εδώ η Αγγελική που είναι μπούφος κοιτάζει τη Φίβη. Η Φίβη που δεν ξέρω τι είναι κοιτάζει την Άννα, η οποία δεν είναι μπούφος. Κοιτάζει ένας μπούφος έναν μη μπούφο? Προς το παρόν 0 μαθηματική ορολογία, έτσι. Το μόνο που χρειάζομαι είναι το γεγονός ότι κάποιος μπορεί ή να είναι μπούφος ή να μην είναι. Γενικά θέλω να έχει μια ιδιότητα που είτε την έχει είτε δεν την έχει. Έχω αριστοτελική απόκληση του τρίτου. Σας αφήνω λίγο χρόνο να το σκεφτείτε. Πατήστε pause και σκεφτείτε. Το σκεφτήκατε? Το σκεφτήκατε καλά? Τα ποσοστά γενικά λένε πως ο περισσότερος κόσμος κάνει λάθος. Επομένως, μήπως να το σκεφτείτε λιγάκι περισσότερο? Οκ. Το παίρνει το ποτάμι, πάμε να το δούμε. Τώρα, υπάρχει μια καλή πιθανότητα να έχετε απαντήσει το γάμα. Ότι δεν είναι δυνατόν να απαντηθεί. Γιατί λέτε, έλα ρε παιδί μου, αφού δεν ξέρω την Φίβη, πώς θα σου απαντήσω? Έλα μου όμως που τελικά οι περιπτώσεις που έχω, εντάξει δεν ξέρω την Φίβη, αλλά μπορώ να χωρίσω σε περιπτώσεις. Και άμα χωρίσω σε περιπτώσεις, τελικά μπορώ να βγάλω συμπέρασμα. Δηλαδή, έχω δύο απλές περιπτώσεις για τη Φίβη. Πες ότι η Φίβη είναι μπούφος. Αν η Φίβη είναι μπούφος, τότε η Φίβη κοιτάζει την Άννα, που δεν είναι μπούφος. Άρα έχω έναν μπούφο, τη Φίβη, να κοιτάζει έναν μη μπούφο, την Άννα. Άρα, σε αυτή την περίπτωση που η Φίβη είναι μπούφος, η απάντηση είναι ναι. Πες τώρα ότι η Φίβη δεν είναι μπούφος. Τότε τι γίνεται? Έχω την Αγγελική, που είναι μπούφος, να κοιτάζει έναν μη μπούφο, που είναι η Φίβη. Δηλαδή, κοιτάζει ένας μπούφος έναν μη μπούφο? Ναι. Και επειδή δεν υπάρχει άλλη περίπτωση, ξαναλέω, η Φίβη είτε θα είναι μπούφος είτε δεν θα είναι, η απάντηση είναι ναι. Τα ποσοστά τώρα εδώ είναι λίγο εντυπωσιακά, δηλαδή μια μεγάλη πλειοψηφία, το 67,77% βάλε και το 4,55% κοντά ας πούμε το 70% κάτι, κάνει λάθος. Δηλαδή σωστά απαντάει μόνο το 27,68% και δεν τα λέω εγώ αυτά, τα λέει η Guardian. Αυτό τώρα το προβληματάκι για κάποιο λόγο είναι διάσημο. Δεν το ήξερα ότι είναι διάσημο, αλλά τελικά από ό,τι φαίνεται είναι διάσημο. Οπότε γράψτε, ας κάνουμε τη μικρή μας στατιστική έρευνα με το ανεπαρκές στατιστικό δείγμα που έχουμε. Γράψτε την απάντησή σας στα comments. Οκ. Πάμε να δούμε τώρα μια επέκταση, μια προέκταση, όπως θέλεις πες το. Αυτού του τρόπου σκέψης σε ένα προβληματάκι μαθηματικών. Μπορεί, λέει, ένας άρρητος υψωμένος σε άρρητο να ισούται μεριτό? Οκ. Πριν πάμε παρακάτω, πάω να διευκρινίσω λιγάκι τι θα πει άρρητος και τι θα πει ρητός για να καταλαβαίνόμαστε όλοι. Το πρώτο συνολάκι που μαθαίνω όταν είμαι baby στο δημοτικό είναι το σύνολο των φυσικών αριθμών που περιέχει το 0, ο Μοσχοβάκης τουλάχιστον στη θεωρία συνόλων έτσι λέει, το 1, το 2 και βάλε και ξέρω εγώ πάει στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Έχω λοιπόν τους φυσικούς. Το άλλο συνολάκι που μαθαίνω όταν μεγαλώνω λίγο και πάω στο γυμνάσιο είναι οι ακέραιοι που περιέχουν το 0, το 1,
το μείον 1, το 2, το μείον 2 κτλ. Και είναι κάπως έτσι. Πάντα πίστευα ότι η φυσική είναι πράσινη και η ακέραιη είναι έτσι καφεκίτρινη. Το επόμενο συνολάκι είναι η ρητή. Η ρητή είναι τα πηλίκα ακεραίων. Πηλίκα ακεραίων. Δηλαδή είναι όλοι οι αριθμοί που μπορούν να γραφτούν στη μορφή m δια n, m δια n, που το n είναι διάφορο μηδένος, προφανώς, εντάξει, αλλιώς τι κλάσμα θα ήταν αυτό, και το m και το n είναι ακέραιοι. Δεν είναι κάτι φοβερό, π.χ. ένας ρητός είναι το 3 πέμπτα. Έτσι, άλλος ρητός είναι το μείον 6 δεύτερα. Άλλος ρητός είναι το 4 δεύτερα, που μου κάνει 2. Άρα, αν έχω φυσικό, τελικά μήπως αυτός ο φυσικός είναι και ρητός. Δηλαδή, πάρω ένα φυσικό, πες με ένα φυσικό, το 5. Κοίτα να δεις, το 5 μπορώ να το γράψω 5 πρώτα. Άρα, κάθε φυσικός μπορεί να γραφτεί σαν πηλίκο ακεραίων. Και το ίδιο συμβαίνει και με τους ακεραίους. Δηλαδή, αν πάρεις το μείον 3, θα το γράψω μείον 3 πρώτα και είναι σε αυτήν εδώ πέρα τη μορφή. Άρα θα πάω να βάλω τους ρητούς κάπου εδώ. Τώρα, στο κενό μεταξύ σειρμού και αποβάθρας, αν όλοι εδώ αυτοί είναι οι πραγματικοί αριθμοί, εδώ μέσα έχω ένα ακόμα συνολάκι, ή αν θέλετε, αν πάρω την γραμμή των πραγματικών αριθμών και βάλω τους ρητούς, δεν μου φτάνουν για να την καλύψω όλη, θα έχω κενά. Τα κενά αυτά καλύπτονται από αυτούς εδώ πέρα τους αριθμούς που βρίσκονται εδώ μέσα, το δαχτυλιδάκι, που είναι λεγόμενοι άρρητοι, το R πλην Q. Και είναι με εντάξει και το Q και το R, και το Q και το R πλην Q είναι πυκνά στο R, αλλά η θεωρία μέτρου μου λέει ότι το μέτρο του Q είναι 0 και το μέτρο του R πλην Q είναι άπειρο. What? Αυτό τι σημαίνει, παιδιά? Σημαίνει πως αν πάρεις το διάστημα από το 0 μέχρι το 1 και ρίξεις ένα μποτσαλάκι, η πιθανότητα να πετύχεις ρητό είναι 0. Τώρα, ποιοι είναι αυτοί οι άρρητοι, θα μου πεις? Ποιοι είναι αυτοί οι άρρητοι? Όλους τους άλλους τους ξέρω. Και να πω ότι και η δεκαδική, γιατί θα μπορεί να είναι παράληψη, ξέρω εγώ. Το 0,5 που είναι δεκαδικός είναι το 5 δέκατα, έτσι. Άρα, μοιάζει λίγο σαν να βρίσκονται εδώ μέσα όλοι οι αριθμοί που ξέρω. Ναι, αλλά δεν βρίσκονται εδώ μέσα όλοι οι αριθμοί που ξέρω. Το π, ας πούμε, δεν βρίσκεται εδώ μέσα. Και το π δεν είναι 3,14. Γιατί το 3,14 είναι μια χαρά ρητός. Είναι το 314 εκατοστά. Το π είναι κάπου εκεί γύρω κοντά στο 3,14. Άλλος διάσημος άρρητος που ξέρω είναι το ρίζα 2. Το μαθαίνω στο γυμνάσιο. Άλλος διάσημος άρρητος που ξέρω είναι το Και αν είχα μερακλή μαθηματικό στο γυμνάσιο, κάπου εκεί στις δευτεροβάθμιες εξισώσεις θα έμαθα το φ, τον χρυσό λόγο του φιδία. Εντάξει, αυτοί είναι 4, ενώ στην πραγματικότητα η άρρητη είναι, ξέρω εγώ, όχι, δεν είναι απλά άπειρη, είναι πάρα πολύ, είναι πιο πολύ από όλους. Δηλαδή, αν θέλετε, αν μπορώ να πω το εξής, ας πούμε, ότι άμα ξεκινήσω σήμερα και μετράω τους φυσικούς και πω 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και έχω μπροστά μου μια ολόκληρη ζωή, θα τους μετρήσω, ας πούμε, όλους. Αν έχω άπειρα χρόνια να ζήσω. Το ίδιο μπορώ να κάνω και με τους ακεραίους, γιατί μπορώ να ξεκινήσω και να πω 0, 1, μείον 1, 2, μείον 2, μπλα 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 μπλα. Και άμα συνεχίσω για όλη μου τη ζωή και βασικά για άπειρα χρόνια να μετράω, σε πολλά εισαγωγικά θα τους έχω μετρήσει όλους. Και υπάρχει μια μέθοδος, η διαγώνια μέθοδος του Καντόρ, για όποιον θέλει, που μου λέει ότι η ρητή, για τους ρητούς ισχύει ακριβώς το ίδιο. Υπάρχει τρόπος, άμα ξεκινήσω σήμερα και δεν τελειώσω ποτέ να μετράω, να τους πω όλους. Είναι όλα αυτά τα σύνολα, είναι αυτό που λέμε αριθμίσιμα. Ενώ το R πλην Q, η άρρητη, είναι υπεραριθμίσιμο σύνολο, δηλαδή ό,τι και να γίνει, αν αρχίσω να μετράω, ξέρω, και βάζω άρρητους στη σειρά, πάντα θα αφήνω κάποιον πίσω και θα γυρνάω να τον μετρήσω και θα έχω αφήσει κάποιον άλλον πίσω. Δεν γίνεται. Ακόμα και αν έχω άπειρα χρόνια, αποκλείται να τους πω όλους. Οκ. Επιστρέφουμε στο προβληματάκι μας. Μπορεί λοιπόν ένας άρρητος υψωμένος σε άρρητο να ισούται με ρητό? Δηλαδή, ρε παιδί μου, αν έχεις έναν α άρρητο, α ανήκει στο r πλην Q, και έναν β που ανήκει στο r πλην Q,
και έναν γάμα που ανήκει στο γιου. Υπάρχει ποτέ δυνατότητα το α ή στη β να μου κάνει γάμα, άρρητο σε άρρητο να μου κάνει ρητό? Ναι, όχι ή δεν μπορεί να απαντηθεί? Οκ. Το παραδειγματάκι που παίρνει ο τυπάκος που σας έδειξα στην αρχή είναι το εξής. Παίρνει το ρίζα 2 που είναι ένας διάσημος άρρητος και σου λέει παίρνω ρίζα 2 ή στην ρίζα 2 και αυτό είναι πραγματικός αριθμός και μου κάνει χ. Το χ τώρα δεν έχω ιδέα τι είναι. Δεν ξέρω αν είναι άρρητος, δεν ξέρω αν είναι ρητός και δεν με νοιάζει κιόλας γιατί το χ είναι η φίβη από πριν. Κάνω λοιπόν το εξής κολπάκι. Θα πάρω αυτή την σχέση και θα την υψώσω στο τετράγωνο. Θα την υψώσω στο ρίζα 2. Στο ρίζα 2. Όλο αυτό, έτσι, στη ρίζα 2, ισούται με όλο αυτό στη ρίζα 2. Έχω δικαίωμα αν έχω μια ισότητα, να υψώσω και τα δύο μέλη στη ρίζα 2. Τώρα, τι έχει γίνει εδώ? Έχω δύναμη σε δύναμη και όλο σε δύναμη. Αν έχω κάτι τέτοιο, 2 ξέρω εγώ στην τρίτη και όλο στην τετάρτη, αυτό ξέρω ότι μου κάνει 2 στην 3 επί 4. Αν έχω α στη β και όλο στη γ, αυτό μου κάνει α στη β επί γ. Άρα εδώ που ξαναλέω έχω δύναμη σε δύναμη και όλο σε δύναμη, αυτό εδώ θα μου κάνει ρίζα 2 στην ρίζα 2 επί ρίζα 2. Ίσον με χ στην ρίζα 2. Μια χαρά. Τώρα αυτό το ρίζα 2 επί ρίζα 2 τι μου κάνει? Μου κάνει ρίζα 2 στο τετράγωνο. Ρίζα και τετράγωνο φεύγουν όπως λέμε, άρα αυτό μου κάνει 2. Δηλαδή εδώ έχω ρίζα 2 στη Δευτέρα, ισούται με χ στην ρίζα 2. Αλλά κοίτα να δεις, πάλι έχω ρίζα 2 στη Δευτέρα που μου κάνει 2. Έτσι. Άρα τη γράφω εδώ έτσι, σχέση μου να τη βλέπω πιο όμορφα. Έχω χ στην ρίζα 2 ισούται με 2 και όλα αυτά επειδή πήρα την αρχική μου σχέση και την ύψωσα στην ρίζα 2. Και λέω τώρα, πες ότι το χ είναι μπούφος ή αν θες πες ότι το χ είναι άρρητος. Πες ότι το χ είναι άρρητος. Τότε πάω εδώ και λέω εδώ τι έχω? Θα έχω άρρητο ή στην άρρητο, στην περίπτωση που το χ είναι άρρητος. Άρρητο ή στην άρρητο που μου κάνει 2, που το 2 είναι ρητός, είναι το 2 πρώτα, έτσι. Ή αν θέλετε είναι φυσικός, που ξέρω ότι φυσική είναι ρητή. Οκ. Άρα σε αυτή την περίπτωση η απάντηση είναι ναι. Πες τώρα ρε παιδί μου πως το χ είναι ρητός. Δεν είναι μπούφος, λέω εγώ τώρα. Τότε πάω σε αυτήν εδώ τη σχέση και τι έχω? Έχω άρρητο υψωμένο σε άρρητο να μου κάνει χ που το χ είναι ρητός. Άρρητο υψωμένο σε άρρητο να μου κάνει ρητό. Άρα η απάντηση είναι πάλι ναι. Άρα σε κάθε περίπτωση είτε το χ είναι ρητός είτε το χ είναι άρρητος, μπορώ να έχω έναν άρρητο υψωμένο σε άρρητο και να μου κάνει ρητό. Η απάντηση είναι ναι. Όπως πριν δεν με ένοιαζε αν η φίβη είναι μπούφος ή αν δεν είναι, γιατί ό,τι και να ήταν η απάντηση ήταν ναι, έτσι και τώρα δεν με νοιάζει τι είναι το χ, ό,τι και να είναι η απάντηση είναι ναι. Αυτά. Thanks for watching. Κάντε ξαναλέω κανένα subscribe αν θέλετε, κάντε και κανένα like στο Facebook αν θέλετε και τα λέμε. Καλή συνέχεια, καλό διάβασμα. I just met them tonight and I feel like such a star.